δουλειά μου, την αγάπη μου, στη Φράνκα Ράιτ. Μας δίνει συγχαρητήρια για μια μετάδοση την οποία παρακολουθούν όλοι οι οπαδοί των κλαμπ των Pink Floyd στον κόσμο. Είναι μαζί με τον David Gilmour. Φράνκα, David Gilmour, ευχαριστούμε για όλα όσα μας δώσατε. Μου στέλνει τη φωτογραφία τους τώρα. Μιλάμε για ένα από τα κορυφαία συγκροτήματα. Wall, Φράνκα, David Gilmour, ευχαριστούμε για όλα όσα μας δώσατε. Wall. Wall. Ήμουν από την Κοπενχάγη αποκαλυπτικά. Ευχαριστούμε για όλα όσα μας δώσατε. Και αυτή τη στιγμή δεν μπορώ, είναι από τις μαγικές στιγμές, τι να πω, είναι από τις μαγικές στιγμές. Έχω ζήσει πολλές μαγικές στιγμές σε αυτή την κολοδουλειά που κάνουμε τόσα χρόνια. Πραγματικά. Είναι μια μαγική στιγμή.